Ανδρέας Ζέπος, ο φιλάνθρωπος ψαράς από το Αϊβαλί που στην κατοχή μοιράζει ψάρια στους άπορους του Πειραιά. Τις μισές από τις ψαριές που έβγαζε δεν τις πουλούσε, αλλά τις μοίραζε στους φτωχούς. Στο τέλος του 19ου αιώνα, η περιοχή του Νέου Φαλήρου είχε μετατραπεί σε κοσμική λουτρόπολη με εντυπωσιακά ξενοδοχεία. Ακριβώς την ίδια περίοδο, στην άλλη άκρη του Αιγαίου Πελάγου σε Αϊβαλί, οι εύποροι Έλληνες δημιούργησαν και αυτοί μια λουτρόπολη έξω από την πόλη τους που επίσης ονόμασαν Νέο Φάληρο, κατά απομίμηση του Πειραϊκού, και εκεί συναντούμε τον μικρό Ανδρέα Ζέπο. Ο Ανδρέας Ζέπος γεννήθηκε στις 10 Φεβρουαρίου του 1914. Ο πατέρας του Στράτος ήταν έμπορος, αλλά μια μέρα ήρθαν οι Τούρκοι, του έσπασαν το μαγαζί και τον πήραν μαζί με άλλους Έλληνες. Δεν τον ξαναείδαν πια. Η μητέρα του, η κυρία Παρασκευή, έγκυος κιόλας, μάζεψε ό,τι μπορούσε, πήρε από το χέρι και τον Ανδρέα και κατέφυγαν σε ένα σπίτι με μποστάνι που είχαν έξω από την πόλη για ασφάλεια. Η κυρία Παρασκευή γέννησε λίγο αργότερα κορίτσι που βαφτίστηκε Στρατούλα, αλλά η ζωή κυλούσε δύσκολα. Ο Ανδρέας βρέθηκε λοιπόν μούτσος στον ταξιάρχη, στο καΐκι του καπετάν Στέλιου, συγγενή της μητέρας του. Ο ταξιάρχης ήταν από τα μεγαλύτερα ψαράδικα της περιοχής και ο καπετάν Στέλιος, μεγάλος δάσκαλος και καλός άνθρωπος, έλεγε αργότερα ο καπετάν Ανδρέας. Την πρώτη φορά που πήρα το μερτικό μου από το ψάρεμα, λίγες μπαγκανότες σε χούφτα και ένα διχτάκι ψάρια σε λίγα λεπτά, έκανα τη σχετική μεγάλη απόσταση από το λιμάνι στο σπίτι μου. Κυριολεκτικά πετούσα. Τόσο μεγάλη ήταν η χαρά μου που πήγαινα για πρώτη φορά στη μάνα λίγα λεφτά και ένα διχτάκι ψάρια. Νόμιζα ότι είχα γίνει άντρας. Εκείνο που πρέπει να σας πω ξεχωριστά είναι η χαρά που πήρα μόλις το αφεντικό μου ο καπετάν Στέλιος με πλήρωσε. Η χαρά μου όμως δεν ήταν ότι θα ξόδευα αυτά τα χρήματα για τον εαυτό μου, αλλά γιατί θα πήγαινα προσφορά στη μάνα. Ο καπετάν Στέλιος, μια μέρα που πήγε να πουλήσει ψάρια στη Σμύρνη, κατάλαβε ότι η κατάσταση δεν ήταν καλή. Επιστρέφοντας στο Αϊβαλί, μαζεύει τη γυναίκα του την κυρία Ζωή, την οικογένεια Ζέπου και φεύγουν το βράδυ. Βάζουν πλώρη για τον Πειραιά, αλλά όταν φτάσαν στο Σαρονικό, ο καιρός τους έριξε στην Αίγινα. Στην Αίγινα άφησαν τις γυναίκες σε ένα μοναστήρι που φιλοξενούσε πρόσφυγες και ο καπετάν Στρατής με τον Ανδρέα ξεκίνησαν στον ταξιάρχη να αναγνωρίσουν τα νερά. Σύντομα κατάφεραν να βγάζουν γερό μεροκάματο και νίκησαν ένα παλιό μικρό σπιτάκι με 2 δωμάτια κοντά στην παραλία, όπου ζούσαν όλοι μαζί. Η κυρία Ζωή όμως, που ήταν πάντα σενική, πέθανε λίγο αργότερα και ο καπετάν Στέλιος σύντομα την ακολούθησε. Στην κυρία Παρασκευή παραχωρήθηκε ένα μικρό διαμέρισμα στις προσφυγικές πολυκατοικίες του Τουρκολίμανου και έτσι ο καπετάν Ανδρέας βρέθηκε στον Πειραιά. Πούλησε τον ταξιάρχη που ήταν ακατάλληλος για ψάρεμα στο Φάληρο και αγόρασε ένα δυνατό τρεχαντήρι, τέτοιο που κανείς άλλος δεν είχε στην περιοχή, αφού μπορούσε να ψαρεύει βαθύτερα και να καλάρει τουλάχιστον 2 φορές περισσότερες από τους άλλους ψαράδες. Δυστυχώς με τον θάνατο της Κυραπαρασκευής λίγο αργότερα, χάνει και τον έλεγχο του ποτού. Γρήγορα γίνεται ο πρώτος ψαράς του όρμου του Φαλήρου. Τα οικονόμησε και απέκτησε μεγάλη φήμη, ως ένας από τους διασημότερους γλετζέδες. Όσα έβγαζε κάθε βράδυ τα κούμπαγε. Σύγναζε στην ταβέρνα του Καόβη στις Τζιφιές, όπου τραγουδούσε ο Γιάννης Παπαϊωάννου. Άφηνε μάλιστα αρκετά χρήματα, όσο ο Παπαϊωάννου, που χαιρόταν όταν τον έβλεπε, έγραψε γι' αυτόν στην κατοχή το πασίγνωστο τραγούδι, λόγω του οποίου τον θυμόμαστε κι εμείς σήμερα. Μάλιστα συχνά τραγούδαγε «Καπετάν Ανδρέα Ζέπο, βάλ το χέρι στο γυλαίκο», διότι ο Ζέπος έβγαζε από την τσέπη του γυλαίκου του χρυσές λίρες. Κάθε βράδυ στα μπουζούκια ξόδευε περιουσίες. Δεν λογάριασε ποτέ το χρήμα, γιατί νόμιζε ότι πάντα θα του έρχονταν όλα βολικά. Η Κέντι Γκρέι τον θυμάται στα μαγαζιά των Τζιζιφιών και του Μοσχάτου να μπαίνει, να γλεντάει κάθε βράδυ και να σηκώνει όλο το μαγαζί. Πιωμένος ήταν καπετάν Βασαρίας, θυμάται. Είχαμε γίνει καλοί φίλοι. Καλόκαρδος όμως άνθρωπος. Όταν έφευγε, σήκωνε σε μπόγο το τραπεζομαντήλο με ό,τι είχε πάνω, αφού άφηνε ένα μάτσο χρήματα στο γυμνό τραπέζι. Με τον Παπαϊωάννου ήταν πολύ φίλοι, αλλά είχαν και κάποια μακρινή συγγένεια. Ήταν όμως περισσότερο φίλοι γιατί έκαναν μαζί στο ψαροκάικο. Πριν ακόμα γίνει συνθέτης ο Παπαϊωάννου, δούλευε στο καΐκι του Ζέπου. Είχε λοιπόν ένα μπουζουκάκι και όπως καθόταν στην πρίμνη, τραγουδούσε τους καημούς της δουλειάς τους.
Έτσι, αφιέρωσε το μόνιμο τραγούδι στον καπετάνιο του που έγινε σουξέ με την αξέχαστη Μαρίκα Νίνου περίπου το 1946. Οι στίχοι του τραγουδιού αυτού τελικά δεν βγήκαν από τη φαντασία του συνθέτη. Ο Ζέπος αγαπούσε τους ανθρώπους και δεν ξέχασε ποτέ ότι και ο ίδιος ήταν πρόσφυγας. Πάντρεψε πολλές ορφανές κοπέλες που δεν είχαν κουμπάρο να τις στεφανώσει, βάφτισε πολλά βάπτιστα που λόγω της φτώχειας δεν είχαν τα απαραίτητα για το μυστήριο και τάισε την χήρα και το όρφανο. Ακόμη και στις γάτες έδινε τα πατημένα ψάρια για να φάνε. Κυρίως όμως στη μεγάλη πείνα της κατοχής βοήθησε κόσμο και ντούνια. Το 1941 οι Γερμανοί βομβαρδίζουν τον Πειραιά και οι κάτοικοι αναγκάζονται να καταφύγουν στην Αθήνα. Περνώντας από το Φάληρο, πολλοί ηλικιωμένοι έμειναν εκεί, διότι δεν μπορούσαν να περπατήσουν. Ο καπετάν Ανδρέας δίνει αλεύρι στο φούρνο από το απόθεμά του και μοιράζει ψωμί. Το καΐκι του έφερε μεγάλα ψάρια, διότι είχαν σκοτωθεί από τις εκρήξεις και πλέον στο νερό, και αντί να τα πουλήσει, τα βράζει και τα μοιράζει σε σίτιο. Μετά την κατοχή, η έντονη εκβιομηχάνηση και αστικοποίηση της περιοχής είχε ως συνέπεια τη μόλυνση των φαλιρικών υδάτων και το ψάρεμα πλέον ήταν αδύνατο. Αναγκάστηκε λοιπόν να επιστρέψει στο τουρκολίμανο και να ψαρεύει στα νυχτά, αλλά το ψάρεμα εκεί ήταν πολύ δύσκολο, πολύ κουραστικό και δεν απέφερε πάντα κέρδος. Φαίνεται όμως ότι αυτή η υπέρμετρη αγάπη του Ζέπου και βοήθεια που έδινε στον καθένα να του στοίχισε σε τελευταία ανάλυση και την ίδια του ζωή, αφού είναι σίγουρο ότι του στοίχισε το καΐκι του. Γιατί ο Ζέπος ήταν τρομερά φερέγγιος άνθρωπος και όταν χρωστούσε αρρώστενε, όπως είπε κάποτε ο γιος του. Έτσι κάποια μέρα εκείνης εποχής ένας γνωστός από τη Χαλκίδα θέλησε να πάρει δάνειο από την αγροτική τράπεζα για να αγοράσει εργαλεία για το καΐκι του. Ο Ζέπος μπήκε εγγυητής, αλλά για κάποιο λόγο το δάνειο δεν εξοφλήθηκε και ο Ζέπος δεν είχε τόσα πολλά λεφτά πια για να πληρώσει. Έπρεπε να πληρώσει με το καΐκι του και το έχασε. Έγινε αλκοολικός από το πιωτό. Όταν οι άλλοι έπιναν καφέ, αυτός έπινε ούζο και κάποια στιγμή δεν άντεξε. Πέθανε από κύρωση του ύπατος στα 1969 σε ηλικία 55 χρονών. Πέθανε άφραγκος και παραλίγο να γίνει και έρανος για τα έξοδα της κηδείας του. Τότε ο Παπαϊωάννου έγραψε προς τιμή του ένα ακόμα τραγούδι, το «Ο Ζέπος εκουράστηκε».